Μπορεί να δούμε το σκηνικό του 2008. Δεν αποκλείεται να δούμε χιόνι στην Αθήνα. Ναι, στα βόρεια προάστια περιμένουμε μάλιστα να το στρώσει την Τρίτη και την Τετάρτη. Όμως μέχρι τη Δευτέρα και γενικά ο καιρός δεν θα δημιουργήσει ιδιαίτερα προβλήματα, μόνο σε εκδηλώσεις, μια και θα έχουμε βροχές. Θα έχουμε μια παροδική βελτίωση, βλέπω, και βροχές κατά τόπους. Βροχές που θα δημιουργήσουν κάποια προβλήματα με το καρναβάλι σε εκδηλώσεις σε ανοιχτούς χώρους. Η αλλεργία αρχίζει από αργά το βράδυ της Δευτέρας και κυρίως Τρίτη και Τετάρτη. Κάθε τι πτώση της θερμοκρασίας, κάθε πολύ ενισχυμένοι βοριάδες και χιόνι σε αρκετές περιοχές. Πάμε να δούμε αναλυτικά. Ας τα δούμε λοιπόν αναλυτικά και ας ξεκινήσουμε από την Κυριακή, μια και αύριο ο καιρός σε γενικές γραμμές θα είναι καλός, με λίγες μόνο βροχές και ανέμους μέχρι 7 μποφόρ. Την Κυριακή λοιπόν περιμένουμε τοπικές βροχές σε περισσότερες περιοχές της χώρας, κυρίως αυτό από το μεσημέρι προς το απόγευμα. Δυστυχώς περιμένουμε να βρέξει σε περιοχές που θα έχουμε εκδηλώσεις, δηλαδή ο καιρός στην Πάτρα θα είναι βροχερός και το πρωί και περισσότερο οι βροχές θα είναι πιο έντονες κυρίως από το μεσημέρι και μετά, αλλά και στο Ρέθμνο περιμένουμε βροχές μετά το μεσημέρι, όπως και στην Ξάνθη τις πρωινές ώρες. Οι άνεμοι θα στραφούν σε βόρειο, σιγά σιγά θα ενισχυθούν προς το απόγευμα και θα φτάσουν τα 7 μποφόρ. Επομένως, όσοι ταξιδεύουν δεν θα έχουν προβλήματα. Η θερμοκρασία την Κυριακή θα είναι σχετικά υψηλή, 10 βαθμοί στα βόρεια, 17 νοτιότερα, 14 βαθμούς θα έχουμε εδώ στην Αττική. Για να περάσουμε πια στη Δευτέρα. Τη Δευτέρα μέχρι το απόγευμα, μέχρι το βραδάκι, η μέρα δεν θα είναι άσχημη. Θα έχουμε βέβαια λίγες ασθενείς βροχές, όμως έχουμε και μεγάλα διαστήματα με καλό καιρό. Έτσι, όσοι θέλουν να πετάξουν το χαρταετό δεν θα έχουν ιδιαίτερα προβλήματα. Μάλιστα, ο άνεμος θα είναι ευνοϊκός. Θα έχουμε ένα βοριαδάκι που σιγά σιγά θα ενισχύεται. Προς το απόγευμα στο κεντρικό και βόρειο Αιγαίο θα φτάσει και τα 8 μποφόρ. Με το βορειά, βέβαια, η θερμοκρασία θα πέσει 5 βαθμούς στα βόρεια, 12 νοτιότερα, γύρω στους 10 θα υπολογίζουμε εδώ στην Αττική. Επομένως, θα έχει αρκετή ψύχρα. Τώρα, από τη Δευτέρα το βράδυ και την Τρίτη γίνεται η αλλαγή του καιρού. Θα ενισχυθούν πολλοί οι βοριάδες, η έντασή τους θα φτάσει στα 9, δεν αποκλείεται πρόσχερα και τα 10 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα πέσει κατακόρυφα, θα πέσει πολύ εδώ στην Αττική, θα ξεπερνάει τους 5 βαθμούς η μέγιστη. Ναι. Και φυσικά θα χιονίσει. Τα χιόνια θα ξεκινήσουν αργά το βράδυ στη Δυτική Μακεδονία και την Κεντρική και σιγά σιγά θα επεκταθούν. Θεσσαλία, στην περιοχή που έχουμε σημειώσει στο χάρτη, δηλαδή Θεσσαλία, Στερεά, στην Πελοπόννησο. Και προς το απόγευμα πια της Τρίτης και στα ορεινά της Κρήτης δεν αποκλείεται και σε ορεινές περιοχές των Κυκλάδων. Μανώλη, ναι. Τι θερμοκρασίες βλέπεις, χαμηλές να γράφει? Χαμηλές νωρίς το πρωί στη Βόρεια Ελλάδα, κυρίως Τρίτη και Τετάρτη ιδιαίτερα που δεν θα έχει πολύ συννεφιά, η θερμοκρασία θα πέσει πολύ κάτω από το 0. Θα έχουν πολύ χαμηλές τιμές στη Βόρεια Ελλάδα. Αλλά και εδώ στην Αττική, Τρίτη, Τετάρτη, στα Βόρεια Προάστια είναι αρκετά κάτω από το 0. Ξημερώματα δηλαδή θα είναι αρκετά κάτω από το 0 ο υδράργυρος. Κυρίως προς την Πέμπτη, μάλιστα, που θα εξακολουθήσουμε, έχουμε κρύο. Και εξαστεριά, εκεί πια νωρίς το πρωί θα έχουν πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Τώρα, μπορεί να φτάσει το χιόνι μέχρι τα νότια προάστια, και το λέω αυτό γιατί αν έχουμε συνηθίσει το εξής, ότι αν χιονίσει στα νότια προάστια, τότε σε όλο το υπόλοιπο λεκανοπέδιο γίνεται χαμός. Γενικά, να πούμε ότι οι χιονοπτώσεις θα είναι έντονες και στη Θεσσαλία και στη Στερεά, πιθανώς να δημιουργηθούν και προβλήματα στις συγκοινωνίες. Εδώ στην Αττική συγκεκριμένα τώρα περιμένουμε να το στρώσει στα βορειοπροάστια, φυσικά σε όλους τους ορεινούς όγκους Αττικής. Τρίτη τώρα και Τετάρτη, πιθανότατα θα δούμε και χιόνι μέσα στην πόλη. Το βλέπω λίγο δύσκολο να το στρώσει μέσα στην πόλη, όμως όπως φαίνονται τα πράγματα, τουλάχιστον σήμερα φαίνεται θα δούμε χιόνι. Μάλιστα θα έχει διάρκεια, γιατί όπως είπαμε θα χιονίζει και την Τετάρτη. Από Τετάρτη το βράδυ σιγά σιγά οι χιονοπτώσεις θα εξασθενήσουν. Θα εξακολουθήσουν οι πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και θα εξακολουθήσουν πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και την Πέμπτη. Από Παρασκευή πια θα αρχίσει σιγά σιγά η άνοδος και βέβαια όλο αυτό το διάστημα πολύ ενισχυμένοι βοριάδες που θα δημιουργούν αρκετά προβλήματα στο δρομολόγιο.